Δεν θα μου πεις, Νίκο, τι θεωρώ εγώ ωραίο και πόσο ωραίος είναι ο Κώστας για μένα. Αυτά. Στα μάτια μου είναι πανέμορφος, δεν με νοιάζει τι πιστεύετε και τι όχι. Εγώ είμαι τόσο ερωτευμένη, τον θέλω και θέλω να τον παντρευτώ. Εσένα τι σε νοιάζει? Η ώρα η καλή, ευχαριστώ. Ξάνθη, έλα, πόσο είσαι? Τη μέρα του γάμου να φας και νεράκι την εκκλησία να μην ζαλιστείς. Να προσέχεις να τα ζεις στο έπαρκο. Παντοφλάκι για μετά. Να προσέχεις να τα ζεις στο έπαρκο. Μια χαρά παιδί είναι ο Κώστας. Πότε είναι ο γάμος? Είναι τον Αύγουστο. Να μην φας το μακιγιάζ. Την ημέρα του γάμου χτύπα κάνα 2 ποτάκια να σου φύγουν όλα. Επειδή με πιάνει άσχημα το ποτό, πιστεύω ότι δεν πρέπει να πιω καθόλου, γιατί θα είμαι τσιστετέλη στο Ισαία χόρευε. Να φας πριν από το μακιγιάζ. Να φας πριν από το μακιγιάζ. Εγώ διάβασα να μην φας το μακιγιάζ. Θα πρωτοτυπήσεις κιόλας. Μεθυσμένη νύφη τσακώθηκε με τον παπά. Θα τα σπάσεις όλα. Όσα έτοιμο κρεβάτι για να πέσεις ξερή. Και θα είναι και δίπλα από το κέντρο. Ο σοφός λόγος λέει στην ξαδέρφη και στη θεία, η ψωλή πάει πιο βαθιά. Κάτι θα ξέρεις, για την ξαδέρφη και για τη θεία σου. Προσπαθώ να είμαι γλυκούλα, αλλά τσιγκλάτε. Ναι, είναι καλεσμένος ο Χάρης. Να πάρεις και ένα άλλο φορελματάκι και μετά το γάμο. Ναι, πού να το βάλω, Μπέλα? Όχι, πού να το βάλω. Πού να το βρω? Που ψάχνω λευκό φορελματάκι, ωραίο στρασερωτάκι και δεν βρίσκω πουθενά. Κλειδαριά γιατί? Αγιασμό. Η βαζίσα την κάθε στιγμή του γάμου είναι μοναδική. Πήγαινε στον πολιτικό, θα βρεις. Λένα, σε ποια μάρκα να πάω? Έψαξα σε αυτό στη Θεσσαλονίκη στο site, αλλά μου είπαν ότι έχει πιο πολλά από κοντά. Αλλά πού να τρέχω στη Θεσσαλονίκη τώρα? Έχει πολύ ωραία και οικονομικά, θα το δω αυτό στο Άσορ. Είναι πρωιακή, όχι, ελευθερία μου, έχω καλό φωτισμό. Η ώρα καλή, ευχαριστώ Θόμη. Λοιπόν, είμαι κοντή, το νηφικό είναι μακρύ. Θα το κοντέψω, το κάνω στα μέτρα μου, οκ. Και πάλι είναι βαρύ νηφικό, δηλαδή εγώ αυτά που με βλέπετε εδώ πώς κάνω, πώς κοτσοπηδάω. Δεν θα μπορέσω να τα κάνω με το νηφικό. Θα μου βγει η πίστη. Να ράψω, πότε να προλάβω να ράψω? Και πού να το πω να ράψω? Σταύρο λέει σε κούκλο, ευχαριστώ. Πότε είχες πάει στο Μάξιμο? Πότε ήρθαν τα παιδιά? Ήρθανε τέλη Μαΐου. Όχι, δεν έχουμε πισίνα εκεί. Και να σου πω, δεν μ' αρέσει, γιατί χαλάει όλο αυτό. Αν ήμουν στο τέλος, λίγο πριν πάω να πέσω για ύπνο, θα το έκανα. Μιχάλη, πρέπει να σου πω τι ώρα άνοιξε, Μιχάλη. Έχω 1 ώρα και 3 λεπτά. Να είστε πάντα χαρούμενοι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κώστα παίζει ποδόσφαιρο, ναι! Γεια σου! Θα φτιάξεις 2 φορέματα, Σταυρούλα, έχει στείλει 100 φορές. Θα σου φτιάξω. Πινελόπη. Στείλω μου στο Instagram. Αν μπορείς. Είσαι πολύ όμορφη, ευχαριστώ. Πόσο καιρό είστε μαζί? Είμαστε 13 χρόνια. Συγγνώμη, ξέρεις τι γίνεται. Αυτή τη στιγμή πέφτουν έτσι τα σχόλια. Η ώρα καλή, ευχαριστώ πολύ. Έλα Μυτιλίνη, πέφτει μακριά. Θα βγάλεις το σκουλερίκι στο γάμο? Όχι. Πού θα κάνει ταξίδι με τους? Νομίζω δεν θα κάνουμε.
ταξίδι θα πάτε, είναι εταιρικό, ο Κώστας έχει κατάστημα courier και πρέπει να είναι ανοιχτό το μαγαζί, οπότε δεν έχουμε άνθρωπο πίσω να αφήσουμε και πρέπει να το δουλέψει, ίσως αργότερα. Λογικά μπορεί να βάλω και τα στρασάκια αντί για την τιάρα, θα δω. Σου έχω στείλει καιρό, δεν το έχεις δει, κάτσε να σου στείλω τώρα. Ωραία, θα το δω. Φορά χοντρό τακούνι, χοντρό έχω πάρει. Έλα Κρήτη, το σκέφτομαι πολύ Κρήτη, ήταν στο σχέδιά μου η Μήλος και η Κρήτη. Να το ελάτε Μήλο. Έλα Ρέθιμο, ό,τι και να βάζεις τούμπανο θα είσαι. Μπορείς να ψάξεις και στο Σέιν. Δεν βρήκα, δεν μ' άρεσαν. Παιδάκι πότε, όποτε θέλεις ο Θεούλης να το στείλει. Mid your style, λευκό με στρας, mid your styles. Ό,τι μπορείτε να μου τα στέλνετε στο Instagram, θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Έχεις έρθει ποτέ Πελοπόννησο? Όχι. Έγινε, έλα Σταυρούλα, έλα Χίο, παντού, έλα Τρίπολη. Ελευθερία μου, να είσαι καλά. Τι ώρα είναι εκεί? Ό,τι ώρα είναι και σε εσάς, παιδιά. Έλα Ρέθυμνο. Λοιπόν, να, έχω το φορτιστή εδώ και έλεγα